παρουσίασε τη συνάντηση του Χριστού με 10 λεπρούς ανθρώπους. Η λέπρα εκείνη την εποχή του Χριστού, ήταν μια φοβερή αρρώστια, αγιάτρευτη και πολύ οδυνηρή. Κατά το διάστημα της επίγειας ζωής του, ο Χριστός μας δοκίμασε πολλές φορές την κακία των ανθρώπων χωρίς ποτέ να διαμαρτυρηθεί. Ακόμα και όταν ανέβηκε τον δρόμο του Γολγοθά, κρατώντας στην πλάτη του το σταυρό του μαρτυρίου, ήταν σιωπηλός. Ούτως άφωνος που ανοίγει το στόμα αυτού, λέει η Αγία Γραφή. Μόνο όταν αντιμετώπισε την κακία της ευχαριστίας, έρισε τη σιωπή. Όταν οι 10 λεπροί, τους οποίους αγκάλιασε με αγάπη και θεράπευσε την αρρώστια τους, τον ελισμόνησαν ή μάλλον τον περιφρόνησαν, τότε άνοιξε το στόμα του και είπε: «Καλά, 10 δεν με θεράπευσαν. Πού είναι η άλλη 9? Αυτό δεν είναι έλεγχος, δεν είναι διαμαρτυρία, είναι ένα παράπονο. Είναι το παράπονο του Θεού για την ευχαριστία των ανθρώπων. Όταν πονούσαν, όταν υπέφεραν, τότε εγώ εράτω νικέτευα, επιστά τα Ιησού ελέησον. Όταν τους θεράπευσε, τότε ένας μονάχα γύρισε και είπε ευχαριστώ. Οι άλλοι 9 δεν τον είχαν πια ανάγκη, γι' αυτό και δεν γύρισαν πίσω. Πολλές φορές όμως, αυτό είναι αλήθεια, πολλοί άνθρωποι και στην εποχή μας μιμούνται τη συμπεριφορά των 9 αχαρίστων λεπρών. Όταν έχουμε ανάγκη, όταν θέλουμε κάτι, τότε θυμόμαστε τον Θεό, το μεγάλο μας Πατέρα, και το παρακαλούμε να μας βοηθήσει να σηκωθούμε από το κρεβάτι της αρρώστιας, να αντιμετωπίσουμε τον πόνο, να μας βοηθήσει να ξεφύγουμε από τον κίνδυνο που αντιμετωπίζουμε, να πετύχουμε στην προσπάθεια που κάνουμε και που θα σημαδεύσει ολόκληρη τη ζωή μας. Και του υποσχόμαστε ότι αν σταθεί κοντά μας, τότε και εμείς θα διορθώσουμε τα σφάλματά μας και θα μείνουμε για πάντα κοντά του. Είναι παρατηρημένο ότι σε ώρες εθνικού, οικογενειακού ή και ατομικού κινδύνου, τότε υψώνουμε πύρινες προσευχές προς τον Θεό, μουσκεμένες από τα δάκρυά μας. Όταν όμως με τη βοήθεια του Θεού το πρόβλημά μας πάρει κάποιο αίσιο τέλος, τότε λησμονούμε τον Θεό και απομακρυνόμαστε από κοντά του. Η προσευχή μας φαίνεται εγκαρία, ο εκκλησιασμός χαμένος χρόνος και η διδασκαλία του Χριστού, το Ευαγγέλιό του, μας φαίνεται και αυτό ότι είναι εξεπερασμένο. Κι αν κάποια φορά προσευχόμαστε, η προσευχή μας είναι τόσο καθαρή που επιβεβαιώνει την ευχαριστία μας. Η στάση αυτή που είναι πολύ συχνή απέναντι στο Θεό επαναλαμβάνεται και στη στάση μας απέναντι στους ανθρώπους που μας έχουν ευεργετήσει. Πόσες φορές άνθρωποι της εποχής μας,
άνθρωποι που πρόσφεραν ό,τι μπορούσαν, που θυσίασαν τον εαυτό τους για να ωφελήσουν τους ανθρώπους που ήταν κοντά τους, θα μπορούσαν να εκφράσουν το ίδιο παράπονο του Χριστού αν άνοιγαν την καρδιά τους. Γονείς που θυσίασαν τα πάντα για το καλό των παιδιών τους, εισπράττουν όσα τα βιβλία είναι κατάληψη. Και αυτό ακόμα το ιερό όνομα του πατέρα και της μητέρας γίνεται στο στόμα των παιδιών ο γέρος και η γριά. Αδέλφια που ήταν αγαπημένα και δεμένα, που έκαναν θυσίες το ένας του άλλου, φτάνουν σε κάποια στιγμή στο σημείο να γυρίζει την πλάτη το ένα στο άλλο και να ελπίζονται. Δάσκαλοι που έλειωσαν σαλαμπάδες για να μεταδώσουν στους μαθητές τους τα φώτα της γνώσεως και της ανθρωπιάς, εισπράττουν πολλές φορές τον χλευασμό. Επιστήμονες που θυσίασαν ολόκληρη τη ζωή τους στην έρευνα για να ανακαλύψουν κάτι που θα ωφελήσει τους άλλους ανθρώπους, αντιμετωπίζονται με περιφρόνηση. Αλλά στην καθημερινή μας ζωή, άνθρωποι που στέκονται συνεπείς στο καθήκον τους, που κάνουν ό,τι μπορούν, πόσες φορές όταν πια δεν μπορούν, διώχνονται, κατηγορούνται και ειρίζουν. Είναι θλιβερή η πραγματικότητα, που όμως επιβεβαιώνεται από την πείρα της ζωής. Οι άνθρωποι μας υπολογίζουν, μας σέβονται και μας τιμούν όταν νομίζουν ότι έχουν την ανάγκη μας, όταν θέλουν να αποκτήσουν κάτι από εμάς. Και όταν αυτό γίνει με τις δικές μας προσπάθειες, με τις δικές μας θυσίες, τότε πολλές φορές ξεχνούν να μας πούν ένα ευχαριστώ ή κάμια φορά θα είμαστε τυχεροί αν δεν εξαπολύσουν τα βέλη της κακίας τους. Εξαιρέσεις βέβαια πάντοτε υπάρχουν. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι έλεγαν ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερο κακό από την ευχαριστία. Αγαπητοί μου χριστιανοί, η ιστορία αναφέρει ότι κάποτε παρουσιάστηκε στο βασιλιά της Μακεδονίας, του Φίλιππο, ένας απλός υπήκοος του και του είπε το εξής: «Βασιλιά, κάποιος αξιωματικός σου έδωσε εντολή να κάψουν την καλύβα και να δημεύσουν τη λιγοστή περιουσία. Κι όμως αυτού του αρχάριστου κάποτε εγώ του έσωσα τη ζωή. Τον βρήκα μισοπεθαμένο στην ακρογιαλιά, τον πήρα, τον περιμάζαξα και τον περιποιήθηκα στην καλύβα που αυτός έδωσε εντολή να κάψουν». Ο βασιλιάς ερεύνησε αν ήταν αληθές αυτό που του είπε. Και όταν διαπίστωσε ότι ήταν αλήθεια, θύμωσε πάρα πολύ και έδωσε εντολή να πυρώσουν ένα σίδερο στη φωτιά και να χαράξουν στο μέτωπό του τη λέξη «αχάριστος», για να τον συνοδεύει η κακία του σε όλη του τη ζωή. Αναποδώ αυτό το μακρινό ιστορικό γεγονός και σκέφτομαι πόσοι άνθρωποι, ίσως και από αυτούς που κυκλοφορούν ανάμεσά μας, φέρουν στην καρδιά τους χαραγμένο αυτό το φρικτό σημάδι. Τα όσα ακούσαμε είναι ένα δίδαγμα
για να στρέψουμε την προσοχή μας στη δικιά μας καρδιά, να την προφυλάξουμε και να την θεραπεύσουμε. Το παράδειγμα, τον τρόπο, μας το δείχνει ο λεπρός που έδειξε ό,τι ευγνωμονεί. Να γυρίσουμε και να ευχαριστήσουμε πρώτα το Θεό και ύστερα τους ανθρώπους. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ελαττώματα, έχουμε τραύματα ψυχικά και σωματικά. Και τον μεν και τον δε ιατρός είναι ο Θεός. Ας τον οικετεύουμε. Επιστάτα Ιησού, ελέησέ μας. Και ό,τι μας δίνει η αγάπη Του, ό,τι μας παρέχει η αγάπη Του, να το δεχόμαστε με ευγνωμοσύνη, προσπίπτοντες και ευχαριστούντες Αυτόν.